Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο Slime Rancher. Αυτή τη στιγμή επιστρέφω από βόλτα. Είχα πάει όλη μέρα βασικά, όλη day 3 πήγε στο να μαζεύω λεφτά για να μην βλέπετε να φαρμάρω δηλαδή. Τέτοια πράγματα έκανα, έπαιρνα plorts, τα πέταγα το πέρα, έβγαζα λεφτά. Κάπως έτσι πάει. Και φτάσαμε day 4. Είναι ακόμα νύχτα, έχω μαζέψει κάποια φόσφορο slimes. Tabby slimes, τα οποία θα τα αφήσουμε εδώ μέσα, που κοιμούνται τώρα. Πού πήγες εσύ ρε μικρούλι, έλα εδώ πέρα. Και έχουμε και κάποια rock slimes, τα οποία θα τα βάλουμε να είναι μαζί παρέα εδώ πέρα. Κοιτάξτε πως έχουμε μαζευτεί εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω μαζί μου φόσφορο slimes, τα οποία όμως δεν θα είναι για πάντα ζωντανά. Άμα τα βάλω αυτή τη στιγμή, μισό λεπτό να δώσω στην εγκυκλοπαίδεια εδώ πέρα, τα φόσφορο slimes τι τρώνε, κιούμπερι, γενικά φρούτα. Ωραία. Αν τα βάλω τώρα, εδώ ας πούμε, ζει. Αν ξημερώσει, πέθανε. Γι' αυτό έλα εδώ μικρούλι, θα σε προστατέψω μέσα στο γαμάτο αυτό όπλο μου. Όσο εγώ θα πάω να φτιάξω το μελλοντικό κλουβί τους, άμα είναι, θα το έχω από τώρα. Λοιπόν, 250 και θέλουμε ψηλούς τοίχους, δίκτυ και ασπίδα του ήλιου. Είναι λίγο ακριβό, πρέπει να φαρμάρω μάλλον λεφτά πολλά εκτός κάμερας μέχρι να ολοκληρωθεί αυτό. Ας αγοράσουμε τους ψηλούς τοίχους άμα είναι, ή μάλλον να σας πω κάτι. Όχι, εντάξει. Έβαλα ψηλούς τοίχους. Και εδώ θα μπορούσαμε άνετα να βάλουμε κατευθείαν ηλιακή προστασία και δεν θα παθαίνα τίποτα. Τέλος πάντων, τα κρατάω εγώ προς το παρόν εδώ πέρα και πηγαίνουμε για ύπνο. Activate. Κοιμήσου μέχρι το πρωί. 6 το πρωί. Πάμε στο ranch. Και έχουμε έτοιμα μερικά πράγματα. Θα τα αφήσω λίγο αυτά. Και έχουμε και εδώ πράγματα. Καταρχήν να ξεκινήσω με τις κότες. Υπάρχει καμία γερασμένη κότα εδώ μέσα. Δεν βλέπω γερασμένες κότες. Θα τις μαζέψω όμως. Είστε πολλές. Ωραία, 11 κότες. Λιγότερες. Και θα έρθουμε εδώ και θα μοιράσουμε κότες. Πάρτε κότες. Πάρτε κότες. Ωραία, μέχρι να φάνε τις κότες εγώ θα μαζέψω και τα καρότα, μιας και είμαστε εδώ. Ήδη αρχίζουν και τα πετάνε κάτω. Φέρτα όλα τα φρούτα εδώ. Ωραία. Και αυτά. Έμεινε φρούτο? Όχι. 17 φρούτα. Πάμε και στα καρότα. Βγες και εσύ, μη δυσκολεύεσαι. Θα μαζεύουμε όλα τα φρούτα. Αυτή είναι η καθημερινότητα ενός αγρότη στο Slime Rancher. Τα μαζέψαμε. Μεγαλώνει ακόμα. Μεγαλώνει ακόμα. Okay. Και πάμε και εδώ που είναι τα cube... πώς λέγονται. Cuberries. Θα μαζέψουμε και τα cuberries. Ωραία. Τα cuberries είναι η αγαπημένη τροφή. Κοιτούσα εδώ τις προάλλες. Cuberry. Από τα phosphorus slimes. Δηλαδή ένα φόσφορο slime άμα τρώει cuberry, αυτά που έχουμε εδώ πέρα κάτω, θα βγάζει διπλό plort. Τι κάνει αυτό εδώ? Τι κάνεις εδώ ρε μπαγλαμά? Λοιπόν, άμα είναι αυτοί εδώ τους έχω πετάξει. Okay. Αυτά εδώ τρώνε λαχανικά, πάρτε. Ωραία. Πού πας εσύ? Γιατί φεύγετε? Πίσω στο κλουβί σας. Πίσω. Okay. Δώσουμε εξ αυτούς. Και εσείς θα πάρετε κάποια φρούτα. Πεινάνε και πηδάνε έξω, κατάλαβες?
Όχι, είπαμε, εσείς εδώ μέσα. Για μισό λεπτό. Δεν θέλω τα πλόρτ. Θέλω τα slimes. Προσωρινά θα μείνουν εδώ μέσα, που είναι ψηλό κλουβί. Μέχρι να γίνει και το δικό τους ψηλό. Δεν ξέρω αν θα τους κρατήσω. Τα απλά slimes δεν ξέρω αν με νοιάζουν να τα έχω εδώ πέρα. Ωραία. Και πάρετε και τα υπόλοιπα pogo fruit εδώ μέσα, όποτε θέλετε να τρώτε. Οκ. Okay. Ας μαζέψουμε τα tabby slimes. Τα tabby plorts. Ωραία. 11. Ναι, 11 ήταν. Χοροπηδάτε όσο θέλετε, δεν φεύγετε ποτέ από εκεί μέσα. Και έρχομαι εδώ να το πουλήσω. Πόσο κάνουν, 19 το 1. Κάτι είναι γι' αυτό. Και τα pink plorts. Τέλεια. Κιούμπερις τώρα. Ας μαζέψουμε και αυτά όλα. Ωραία. Τα μαζέψαμε. 19, μια χαρά. Εδώ τρώνε λαχανικά, είπαμε. Οκ. Okay. Άρα μαζεύουμε και τα πλόρτ εδώ πέρα. Κι άλλο ένα. Εντάξει, σας αφήνω εσάς εδώ πέρα. Και πάνω πουλήσω και 14 κάνει το ένα. Τα πουλάμε. Και pink plorts 12. Τέλεια. Βγάλαμε 623. Και αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να αγοράσουμε δίκτυ. Ναι, δίκτυ από πάνω. Πιστεύω ότι μέχρι σε λίγο 425 θέλει για να κάνουμε solar shield και να βάλουμε μέσα τα φόσφορα slimes. Okay. Πάμε να κάνουμε την κλασική μας, βασικά αυτά. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει κάποιος να τα φάει. Τα αφήνω εδώ πέρα. Να μην πιάνουν χώρο. Δεν νομίζω να έρθει κανένα slime να τα πάρει. Και εμείς πάμε για την καθιερωμένη βόλτα μας. Να μαζέψουμε plort από slimes. Εδώ πέρα τρώνε αυτά. Και παράγουν τέτοια. Plorts. Slimes φεύγουν. Plorts μαζεύονται. Αυτό το έκανα και εκτός κάμερας για να μαζέψω αρκετά λεφτά. Λοιπόν, και θα συνεχίσω να το κάνω εκτός κάμερας. Για να μην σας έχω να περιμένετε να βλέπετε τι κάνω. Οπ, καινούργιες κότες, τις μαζεύουμε άμα είναι. Ωραία. 17. Μόλις πάω 20 πάω πίσω να τα πουλήσω. Κάπως έτσι μαζεύεις λεφτά. Από την άγρια φύση, όσον αφορά τα... όταν δεν έχω τι να ταΐσω εγώ, πάω και παίρνω ελεύθερα plorts. Πάω να τα αφήσω πίσω και γενικότερα θα το κάνω 2-3 φορές μέχρι να χτίσουμε το δίχτυο, την ηλιακή αυτή προστασία, και θα δείτε σε λιγάκι. Επιστρέφω. Και επέστρεψα, μόλις έχοντας πουλήσει ό,τι μάζεψα από plorts, και έχουμε φτάσει στο σημείο που μπορούμε να βάλουμε ηλιακό δίκτυ σε αυτή εδώ τη μεριά. Αφού πρώτα αφήσουμε ένα tabby slime ακόμα εδώ μέσα για να κάνει παρέα στα υπόλοιπα. Λοιπόν, φρούτα. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς θα το κάνουμε. Activate Solar Shield, ηλιακή ασπίδα. Παμ. Και έγινε σκοτεινό ξαφνικά. Έγινε σκοτεινό, άρα μαζεύουμε τα rose slimes από εδώ πέρα και αφήνουμε τα phosphor slimes, τα οποία πλέον δεν πεθαίνουν από τον ήλιο γιατί είναι μέσα σε σκοτεινό κλουβί. Αυτά πετάνε το μεταξύ και γι' αυτό προσπάθησα να κάνω με δίκτυ και όλα αυτά για να μην μπορέσουν να φύγουν. Αυτά νομίζω τρώνε φρούτα. Άρα είμαστε έτοιμοι να τους ταΐσουμε τα πρώτα μας φρούτα. Τα δικά τους τα plorts από τα phosphor slimes είναι πάρα πολύ ακριβά να τα πουλήσεις. Είναι τα πιο γαμάτα slimes τα συγκεκριμένα στο σημείο που είμαστε τώρα, που είμαστε νέοι ακόμα στο παιχνίδι. Νουμπάκια. Μια χαρά. Φάτο και αυτό. Φάτο. Μην το σκέφτεσαι. Και δώστο μου. Ευχαριστώ πολύ. Φεύγω. Τώρα pink slimes χρειαζόμαστε εδώ, αλλά θα μας φάνε, θα πηδήξουν απ' έξω.
Για να δούμε πως μπορούσαμε να κάνουμε μεγάλο. Πόσο το πουλάμε τα δικά τους? 24. 24, βλέπετε, ενώ τα υπόλοιπα, τα μπλε και τα γατάκια, 14 και 19. Αυτά 24, είναι μια χαρά. Τσακ παμ. Ωραία. Τέλος πάντων, εμείς ας βάλουμε τα slimes εδώ πέρα και να τους δώσουμε. Αυτά έπρεπε να τους δώσω. Μιλήστε μου ρε παιδιά, ξεχάστηκα. Αυτά θα μας δίνουν διπλά plorts. Τα μαζεύω από εδώ για να μην τα φάνε τα ροζ slimes. Πόσο θέλει να κάνουμε ψηλό το δίχτυ τους, τον τοίχο τους? 350. Ωραία. Πάμε μια βόλτα να μαζέψουμε καινούργια slimes από οποιοδήποτε. Όπα, εδώ έχουμε φρούτα γενικότερα. Να μαζέψουμε. Λοιπόν, κάποια plorts, τα μαζεύουμε και αυτά και συνεχίζω. Θέλω να κάνω και μια αναβάθμιση το όπλο μου για να χωράει πάνω από 20 πράγματα από κάθε είδος. Τώρα χωράμε μέχρι 20 πράγματα, δηλαδή τώρα εμείς όταν πάνε τα plorts στα 20 δεν θα μπορώ να πάρω κάτι άλλο. Πάμε προς τα δω, μήπως βρούμε, ξέρω εγώ. Να, rock slimes, καλά είναι, τα θέλουμε τα rock slimes. Ελάτε εδώ. Καινούργιο φεντικό. Εδώ μέσα δεν έχουμε μπει εδώ μεταξύ. Τι έχει εδώ πέρα? Σκελετό βλέπω. Σπηλιά βλέπω. Όπα. Τι είναι αυτά? Αγριεμένα μου φαίνεται. Φεύγω. Για έλα έξω αν σε τολμάει. Μπορεί να το ταΐσω τίποτα. Τα τρώτε. Όπα, όπα, όπα. Συγγνώμη, συγγνώμη. Φεύγω. Είναι πολύ αγριεμένος αυτός ο τύπος. Κάποια τάρα εδώ τώρα. Μπλέξαμε. Πετάξουμε. Όχι, δεν θα πετάξουμε κάτι. Θα μαζέψουμε κάτι φρούτα που θέλω για το αγρόκτημά μου. Ωραία. Παίρτε μου φρούτα γιατί έχετε πολλά. Όσο τα τάρ τρώνε. Ω, φόσφορ, το θέλω το φόσφορ. Δεν πειράζει. Υπάρχει πρόβλημα εδώ, υπάρχει δεύτερη χαμός. Εμείς θα πάρουμε τα plorts και θα φύγουμε από εδώ. Okay. Κοιτάξτε, αυτά έχουν έρθει εδώ έξω έξω. Λοιπόν, τώρα που νυχτώνει θα μαζέψουμε πάρα πολλά φόσφορο slimes. Έτσι λέω, να κάνουμε ένα μεγάλο κλουβίκι από αυτά και θέλω σύντομα να πάμε σε εκείνον εκεί τον τύπο. Θα πάμε σύντομα. Εκεί πας και ταΐζεις εκείνο το τεράστιο λάργο, όπως λέγεται, δεν ξέρω. Και από το πολύ φαΐ σκάει αυτός και πετάει ένα κλειδάκι. Θα το πάρουμε σύντομα. Pink plort. Πάμε. Τα πουλήσουμε. Ωραία. 3.33. Μπορούμε να το κάνουμε μεγάλο. 3.50. Εντάξει. Θα το πάρουμε τώρα σύντομα. Τι τρώτε εσείς είπαμε? Φρούτα. Όμως κάποιος μου μαρτύρησε ότι ότι με κιούμπερις βγάζουν διπλά πλόρτ. Για να δούμε, ισχύει? Ένα κιούμπερι, παιδες. Το αγαπάτε? Είμαι ενημερωμένος. Θα το φάτε ή δεν πεινάτε ακόμα? Πεινάει. Όπα, έβγαλε καρδούλα. Θα βγάλει δύο πλόρτ. Ναι, ισχύει. Πάρτε τα κιούμπερι τότε. Κιούμπερι, κιούμπερι, κιούμπερι. Κιούμπερι. Ωραία, παιδιά. Δύο πλόρτ για κάθε κιούμπερι. Να το τρώει. Και τα πλόρ τους είναι πάρα πολύ σημαντικά. Είναι πάρα πολύ ακριβά να τα πουλήσουμε. Φύγε από εδώ ρε φίλε. Νόπ, έχει εκεί δύο τέτοια. Φέρτα μου. Ωραία. Για πάμε. Από 3.33 με 8 τέτοια πλόρ πήγαμε 525. Είναι πάρα πολύ καλά για την οικονομία μου. Και μπορούμε πλέον άνετα να κάνουμε ψηλούς τοίχους και σε αυτά τα slimes. Και δεν μπορούμε να βάλουμε περισσότερα εφόσον είναι πολλά. Γενικά πετάω όλα τα φρούτα εδώ πέρα, τουλάχιστον 10.
και θα πετάξουμε 10 και σε αυτούς εδώ που είναι κακομύριδες. Και πάνω αυτό καινούρια Phosphor Slimes. Και κάπως έτσι θα τελειώσουμε το επεισόδιο στην αναζήτηση νέων Phosphor Slimes που θα βγουν λογικά κάπου εδώ πέρα. Πάντα έτσι βγαίνουν, όχι? Να τα. Rock Slime δεν ξέρω αν θέλω άλλο. Να κι άλλο. Εδώ κάτω βγαίνουνε. Όχι. Πάμε από εδώ να δούμε πως βγουν καινούργια. Έχω συν 3 κατευθείαν. Να κι άλλα, έχει εδώ. 6. Ου, μια χαρά. Άλλο. Θα βρούμε κι άλλα. Γενικά θέλω να γεμίσουμε πολλά slimes τέτοια, φόσφορ, ώστε να τα έχουμε γενικότερα. Ω, εκεί τι γίνεται το τάρ. Κάνουν ακόμα χαμό. Λέει εδώ. Τα θέλω αυτά. Θέλω να ταΐσω τα slimes μου, ξέρετε. Υπάρχει πρόβλημα. Οκ. Παίρνουμε και θα βρούμε στο πάτωμα. Και πάμε να μαζέψουμε και άλλα Phosphor Slimes. Από εδώ πέρα. Λογικά και εδώ θα βγάλει κάποια. Να τα έβγαλε, τα θέλω. Ου, έβγαλε πολλά. Έβγαλε πολλά. Τα θέλω, τα θέλω. Ελάτε, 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 ελάτε. Όλα, ελάτε στην παρέα μου. Rock Slime δεν το θέλω. Θέλω Tubby Slime. Tubby Slime. Κι άλλα. Κι άλλα, ελάτε εδώ όλα. Ω, τον ρούστρο, τον θέλω τον ρούστρο. Θέλω δεύτερο κόκορα για να κάνει πιο πολλά αυγά. Και τρίτος κόκορας. Έλα εδώ. Μια χαρά, παιδιά. Νομίζω ότι κάναμε γερή μάζοξη. Να, κοιτάξτε, το rock slime έγινε ροζ. Ωραία, γεμίσαμε με πάρα πολλά φόσφορο slimes. Θα έχουμε μεγάλο κλουβί πλέον. Και πάμε να τα αφήσουμε στο κλουβί. Αυτό, τώρα στην αρχή είναι τα πέρα δόθε που κάνουμε το μαζεύοντας ζωάκια. Σε λίγο θα τα έχω κι άλλος ρούστο. Ο, τι έγινε, γεμίσαμε κόκορες. Από εκεί που δεν είχαμε κανένα. Ω, το θέλω, μη φας τίποτα. Να, ναι, αλλιώς μεταμορφώνεται έτσι άμα φάει ένα ροζ πλόρτ. Και δεν το θέλω, δεν το θέλω αυτό. Ωραία. Πάμε από εδώ. Ωραία. Τίποτα. Δεν έχει. Pogo fruit. Τα θέλουμε. Μπαπ. Τα μαζέψαμε. Άλλα φόσφορο slimes δεν βλέπω. Αλλά δεν πειράζει γιατί έτσι κι αλλιώς πήραμε τόσα πολλά που δεν ξέρω αν θα χωράνε εδώ μέσα. Για να δούμε. Μήπως το παράκανα. Με αυτά θα με κάνουν πλούσιο εντωμεταξύ. 100%. Κοιτάξτε πόσα είναι. Πω πω. Και τα slimes. Να μην τα έχουμε παραπονεμένα. Πάρτε και άλλα pogo fruit, παιδάκια. Να τρώτε συνέχεια. Ωραία. Και αφήνουμε και τους κόκορες εδώ στις κότες. Γερασμένη κότα βλέπω εδώ πέρα. Έλα εδώ. Ω, ήταν ο κόκορας, γέρασε. Α, και δεν θα είχα κόκορα, ευτυχώς έκανα αυτούς. Α, μια χαρά. Έχει και μικρά κοτοπουλάκια εδώ μέσα. Και πάμε να ταΐσουμε τον κόκορα σε αυτά εδώ τα μοχθηρά γατάκια. Ωπ, τον φάγα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα μια μικρή μάζοξη από πλόρτς. Τα τραβάω όλα μαζί γιατί είναι αδύνατο να τα πάρω σιγά σιγά. Τα αφήνουμε εδώ τα slimes και το pogo fruit και έχουμε 20 φόσφορους πλότς. Τώρα όλο το επεισόδιο ήταν αφιερωμένο στο να μαζέψουμε λεφτά για αυτό το κλουβί και να μαζέψουμε και αυτά τα slimes. Να δείτε πόσο γαμάτα είναι αυτά τα slimes. 20 φόσφορ πλότς. Είμαστε με 175 gold και πουλώντας τα με 20 έπεσε η τιμή τους.
το καθένα και πάλι είναι υψηλότερο από όλο. Πήγαμε στα 575 gold και έτσι άνετα θα πάμε να ξεκλειδώσουμε το tank booster, το οποίο λέει βελτιώνει το ρουφιχτήρι μου το όπλο και με αφήνει να ρουφίξω μέχρι 30 πράγματα, λέει, αντί για 20 που τραβάμε στο καθένα. Άρα το κάνουμε το update, το upgrade. Έχουμε και άλλα upgrades εδώ πέρα, θα τα κάνουμε στη συνέχεια όσο προχωράει το πράγμα. Εγώ κάπου εδώ θα σας αφήσω. Εκτός κάμερας θα μαζέψω και άλλα plorts, να μαζέψουμε λεφτά για να είμαστε έτοιμοι για καινούργιες περιπέτειες. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε, είμαι ο Ζήσης και είμαι στην φάρμα με τα slimes μου, η οποία έχει σχεδόν ολοκληρωθεί από κάθε είδος. Υπάρχουν και άλλα slimes, τα οποία θα τα ανακαλύψουμε στη συνέχεια. Και θα ξεκλειδώσουμε καινούργιες περιοχές, π.χ. από εδώ έχει καινούργια περιοχή που δεν με αφήνει να πάω. Και άλλες καινούργιες περιοχές, για να κάνουμε και μεταμορφώσεις slimes μεταξύ τους τώρα, δεν θα έχουμε μόνο από ένα είδος. Λοιπόν, αφήστε ένα like αν σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye bye!